Γεια σας, λέγομαι Γεραιουδάκης Νικόλαος, είμαι δεύτερο κύκλο του ΟΣΔΕ Βουκολιών. Η ημερομηνία είναι 12 Τετάρτου του 2016 και είμαστε εδώ με τον κύριο Ηλία και θέλω να μας πει πώς πέρασε στην κατοχή με τους Γερμανούς και... Μπομπολάς της Ηλίας από την Πλατανέ ήμουνα. Και μετά κατέβηκα στην Κεφάλα και από την Κεφάλα στην Βουκολιές. 3 χωριά έχω αλλάξει. Λοιπόν, εγώ ήμουν 11 χρονών όταν πέσαν οι Γερμανοί. Ήρθα πιο πολύ το πρόγραμμα, να πούμε, του χωριού και μου βγόλεσε όλο η δαγκαδιά μέχρι τον Ταυρονίτη. Και έβλεπα τις Γερμανούς και πέφτανε, τα αλεξίπτωτα πέφτανε και ήταν τα αεροπλάνα έχουν νότια και βόρεια φεύγανε. Δηλαδή αεροπλάνα, πολλά αεροπλάνα, δεν ήταν ένα μόνο. Οι γονείς σας από πού κατάγονταν? Έτσι πάνω. Η μητέρα σας, το πατέρα μου, η μητέρα μου, ο πατέρας και η μαμά της ήταν από το Πολεμάρχημα. Από το Πολεμάρχημα. Είμαστε 5 παιδιά τότε, σε μετά τους Γερμανούς. Η γεννήθηκε η τελευταία αδερφή μου. Λοιπόν, εγώ τα θυμάμαι όλα, να πούμε. Ήμουν ο πρώτος του πατέρα μου. Γιος. Είχαμε, σου λέω, στο Πολεμάρχη αμπέλια και πέρα και έτσι μάλλον την περιουσία. Και μετά, κάνα μήνα, κάνα 6 μήνες, ξέρω εγώ, αρχίσανε και δεν αφήνανε τις ελασίτες, τις αριστερούς να κατεβούν κοντά στους Γερμανούς. Λοιπόν, οι Γερμανοί είχαν τις προδότες, ήταν ένας Γερμανός, Ούγγρος τον λέγανε και έξερε τα ελληνικά και συνονομούνταν τις Έλληνες. Λοιπόν, ήταν δική μας πρόδοτε, ξέρω, λέω, ο τάδες χωρίσμος ο Μπομπολάτης, να μην κατεβεί κάτω, δεν τον αφήνανε οι άλλοι να πούμε να κατεβεί, μιλήσαν του πατέρα μου να μην κατεβαίνει κάτω, γιατί αυτό και πήγαινα με ένα γαϊδάκι, με συγχωρείτε, και καβαλής με το καβάλι του γαϊδάκι και μου βάλανε μέσα στο σουμάρι του γαϊδάρου, εσύ δεν ξέρω το σουμάρι, ναι, και μέσα μου πάνε τα γράμματα του Πολεμαρχιανό και τα πήγαινε. Για να τα πηγαίνετε. Ναι, το μανάδο και τον πατέρα του. Ήτανε μαρουλαχάτσιδες, κουριδάκιδες, παπαλιανάκιδες, τα κάτω πώς τις λέγανε. Το καταχτή, το καταχτή. Και από την οικογένειά σας είχαν οι Γερμανοί σκοτώσει κανένα? Ναι, ήρθε σου πάει, είχαμε το ράδιο, ένα ράδιο, δεν ξέρω που το βρήκανε, οι μεγάλοι μας οι γυρόντοι που το βρήκανε και το πήγανε σε μια κάτω, σε μια λαγκαδιά κάτω από το χωριό. Για να μαθαίνετε τα νέα. Να μαθαίνετε το Γερμανό. Ναι. Τον είπα πατέρα μια φορά, του αδερφού του λέει μωρέ, τον φέρετε, του λέει δεν του έχω εμπιστοσύνη. Σώπα μωρέ, του λέει χαρί με πέτα, πώς θα πειράζω πως τέτοια πράγματα, του λέει. Εγώ του λέει δεν του έχω εμπιστοσύνη και σε καμιά 20 μέρες πήρε από πέρα στους Γερμανούς, έτσι πήρε το φωτακάρο και έτσι ανέβασε στον Πλατανέ, από το φωτακάρο, η κολύμπα, έτσι πάει στην κολύμπα, από εκεί ανεβαίνει το νεφρά και πάει στο χωριό του Πλατανέ. Τι θυμάστε, πήγατε να βοηθήσετε στη μάχη της Κρήτης? Πήγαν πολλοί.
όλοι οι μεγάλοι πήγαιναν. Θυμάστε κάποιον? Όλοι πεθάνανε. Όλοι πεθάνανε. Πείτε μας κάποιο όνομα που θυμάστε. Κάτι όνομα ήταν ο Μπομπολάκης ο Βασίλης, ήταν ο Μπομπολάκης ο Ηλίας, ο Μπομπολάκης ο Ευτύσης. Τρία άτομα ήταν κοπέλια. Οι μεγάλοι πήγαιναν, όσοι είχαν τσιφτέρες πήγαιναν. Αντισταθήκατε καθόλου στους Γερμανούς? Εμείς εδώ μέσα όχι. Μόνο στον Κακόπετρο. Μόνο στον Κακόπετρο. Μόνο στον Κακόπετρο αντισταθήκαν και πέστρο. Αυτό και ακούσα σε μάχη που ήταν. Αντίπεινα τέτοια είχατε? Οι Γερμανοί δεν επηρεάζαν εκτός να τους επηρεάξει. Δεν επηρεάζαν οι Γερμανοί τότε. Τι τρώγατε εκείνα τα χρόνια, κύριε Ηλία? Τρώγαμε κόρτα, τρώγαμε. Κατά κοτόπουλο, αν έκαμε. Και αν αφήνανε οι Γερμανοί τίποτα τότε? Και τα γουρούνια τα τόμα τα παίρνανε και τα τρώγανε. Σε σχολείο πηγαίνατε, είχατε σχολεία, είχατε... Εγώ πήγα 11 χρονών ήμουν, πήγα 2-3 χρόνια, ύστερα κλείνει το σχολείο μου. Γιατί έκλεισε το σχολείο? Γιατί ήταν Γερμανοί εδώ πέρα και δεν είχαν κλείσει τα σχολεία τότε. δε γονατίζω δε δυο.